κέντρεξε. Φωτιά! Φωτιά! Πάτα ρε μαλάκα. Ω μαλάκα πήγε τα καλά, Μαλάκα, δείξε το μάνα, Μαλάκα, αυτή είναι καλύτερη τη δικιά μας. Τα γράφει! Φωτιά! Οι άλλοι δεν μπορούν να βάλουν τον αφρό. Φωτιά ρε πούστη! Ω μαλάκα πήρε και τα καλά! Δώσε. Δεν φαίνεται καλά. Μπράβο! Τέρμα τα κάσια!